Καλησπέρα σας. Κάποιοι άνθρωποι είναι ευχάριστοι. Κάποιοι άνθρωποι είναι αντιπαθητικοί. Και σήμερα με τον πιο αντιπαθητικό άνθρωπο που ξέρω θα δούμε ιστορίες είμαι ο αντιπαθής. Εννοεί ότι θα έρθει κάποιος άλλος από εδώ. Το σκεφτόμουν από Καλά πριν ξεκινήσουμε το ρεκ. Λοιπόν, αυτό ήταν copy-paste από το SMOS. Που δεν πειράζει, πολύ ωραίο. Ξέρεις ότι σε φάση, κοίτα, γιατί κάνουμε θεματικές. Και είναι σε φάση ιστορίες με cringe και λέει εδώ έχω μαζί μου τους πιο cringe ανθρώπους, ξέρω εγώ. Πολύ ωραίο ήταν αυτό και γενικά και στα επόμενα επεισόδια θα αρχίσουμε να φέρουμε και καλεσμένους. Γεια σας, είμαι ο Φίλιππος. Και εγώ είμαι ο Μάφιν. Απλώς θέλω να πω αυτή τη στιγμή σαν disclaimer, δεν θεωρώ αυτό το παιδί εδώ πέρα το όμορφο αντιπαθέστατο, σκέτο αντιπαθητικό το θεωρώ. Όχι, πλάκα. Το ακούω. Ξέρεις τι, θα μπορούσα όντως να είμαι, ειδικά κατά τη διάρκεια της δουλειάς. Όχι, Φίλιππε. Επειδή είμαι λίγο perfectionist και nitpicking. Άκουσέ με. Τι? Είσαι το πιο συμπαθητικό πλάσμα που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Ωραία. Εντάξει. Πολύ όμορφα. Ωραία. Αυτό το βίντεο θα ανέβει 1η Απριλίου. Έχουμε και λέμε, έχω μαζέψει μερικές ιστορίες. Δεν ξέρω γιατί ξεκινήσει το βίντεο. Μέσα από το σεροβιστάρα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αυγό. Θα σου κλείσω την κάμερα. Γιατί? Γιατί με λένε Δημήτρη. Πάμε να δούμε την πρώτη μας ιστορία. Όντως. Λοιπόν, ξεκινάω να διαβάζω την πρώτη ιστορία. Θα σου διαβάσω πρώτα τον τίτλο, το σχολιάζουμε και μετά βλέπουμε όλη την ιστορία. Έχω κρατήσει εδώ πέρα και αν κάποιος είναι αντιπαθής ή όχι. Και νομίζω, έχω μεταφράσει το ChatGPT και μερικά σχόλια. Αλλά νομίζω, γιατί δεν είμαι και αρκετά σίγουρος για τον εαυτό μου. Λοιπόν, είμαι ο αντιπαθής που φώναξα στους φίλους μου και έφυγα από το δείπνο αφού όλοι με κοροϊδεύαν και μου έκαναν μια γκέι παρέμβαση. Ωραία. Περίμενε. Σταμάτα. Είσαι πολύ γκέι αυτή τη στιγμή. Σταμάτα, γιατί δεν σου αρέσουν για κάποιο λόγο αυτά που έχει αποφασίσει η κοινωνία τους πιο παλιούς καιρούς. Εκτός αν εννοούν το ανάποδο. Ότι δεν είσαι αρκετά γκέι αυτή τη στιγμή. Οπότε γιατί δεν εκφράζεις όσο θέλει. Ναι, σου κάνω μια γκέι παρέμβαση. Γενικά οι παρεμβάσεις δεν είναι πολύ περίεργο πράγμα. Άμα δεν ξέρετε για τι πράγμα μιλάμε, είναι μαζεύονται όλοι οι φίλοι και σε πιάνουν κάτι, σε βάζουν κάτω και σου μιλάνε. Όχι σε κρατάνε. Άκουσέ με! Οριακά βασικά. Αλλά ας πούμε, ξέρω εγώ, π.χ. ο Φίλιππος τρώει 2 εβδομάδες για να μοντάρει ένα βίντεο. Μαζευόμαστε όλοι οι φίλοι του και του λέμε ηρέμησε, δεν πειράζει. Ας υπάρξει κάποιο λάθος στο βίντο. Είναι εντάξει. Μέχρι που φτάνω σε ένα σημείο και λέω, ξέρεις τι, θα το βγάλω και έχει και λάθη. Λοιπόν, εγώ, 21 χρονών γυναίκα, βγήκα για δείπνο με 5 φίλους μου. Έναν άντρα και 4 γυναίκες. Για να δώσω λίγο πλαίσιο, έχω μια αρενοπή εμφάνιση. Κοντά μαλλιά, βαθιά φωνή, χωρίς μακιγιάζ, αρενοπό στυλ κτλ. Και μερικές φορές με μπερδεύουν με άντρα. Συνήθως, αν είναι κάποιος που δεν θα ξαναδώ, όπως ένας ταμείας ή ένας σερβιτόρος, δεν με νοιάζει να τον διορθώσω. Καθόμασταν λοιπόν σε ένα ωραίο πολυτελές εστιατόριο και ο σερβιτόρος που ήρθε στο τραπέζι μας με μπέρδεψε για άντρα. Μία από τις φίλες μου απάντησε: δεν είναι άντρας, απλώς είναι λεσβία. Συγγνώμη που γελάω, αλλά ποιος το λέει σε βάση. Δεν είναι άντρας, απλώς λεσβία. Εγώ γι' αυτό. Όλες λεσβίες είμαστε. Όντως. Είναι το. Εμείς τα πατήσια, ναι. Εγώ γέλασα με το γεγονός ότι ήταν η φίλη και λέει: όχι, δεν είναι άντρας, είναι μία λεσβία. Ναι, μην το παρεξηγείς, είναι λεσβία. Δηλαδή, ξέρω εγώ, απλά πες ότι dude είπες, ξέρω εγώ, him, ενώ είναι hair. Ναι, απλώς έκανες λάθος. It's okay. Το αντίθετο, κατάλαβες, αλλά κατάλαβες το σκεπτικό μου. Απλώς έκανες λάθος. Ναι, ξέρω, τέλος πάντων. Λοιπόν, όλοι γέλασαν και ο σερβιτόρος ζήτησε συγγνώμη. Μπράβο, σερβιτόρε. Λοιπόν, αφού έφυγε, ρώτησα τη φίλη μου, γιατί το είπες αυτό. Δεν είχα πει ποτέ, ούτε έχω δείξει με κανέναν τρόπο ότι είμαι λεσβία. Γιατί δεν είμαι. Ακόμα χειρότερο. Απλά είναι η εμφάνιση. Ναι, απλώς είναι αρενοπή. Ενώ απλά ξέρω, μπορεί να είναι πιο ψηλή, απλά έχει κοντό μαλλί. Ούτε καν πιο ψηλή, ρε. Απλώς έχει πράγματα look, στην εξωτερική της εμφάνιση. Οκ. Ακόμα χειρότερο. Δηλαδή. Τώρα είναι πολύ χειρότερο και εγώ θα φεύγα. Δεν είχα ποτέ αγόρι, αλλά αυτό συμβαίνει επειδή δεν με ενδιαφέρουν οι ρομαντικές σχέσεις. Παρ' όλα αυτά, έχουμε συζητήσει στο παρελθόν για άντρες διασύμους που βρίσκουμε ελκυστικούς. Νόμιζα πως ήταν ξεκάθαρο πως είμαι straight. Η φίλη μου απλώς γύρισε τα μάτια της και είπε: έλα τώρα, όλοι ξέρουμε ότι είσαι λεσβία. Έπαθα σοκ. Οι υπόλοιποι φίλοι άρχισαν να συμφωνούν και να λένε: ναι, δεν χρειάζεται να μας λες ψέματα. Μα δεν έλεγα ψέματα. Ξεκίνησα να κάνω αστεία για το πως ντύνομαι σαν λεσβία, κρύβω τη σεξουαλικότητά μου, είμαι σε μια γυάλινη ντουλάπα, το ξέρουν όλοι. Είναι 2025, κανείς δεν νοιάζεται. Κτλ. Δεν με νοιάζε
δεν έμοιαζε καν με αστείο. Πραγματικά το πίστευαν. Μια φίλη μου, η Εύα, μάλιστα αστιεύτηκε. Ήσουν προφανώς ερωτευμένη με την Ινές. Η Ινές είναι λογικά κάποια φίλη τους. Ναι. Έδειξα απόλυτη έκπληξη σε αυτό και εκείνη προσπάθησε να με καθησυχάσει λέγοντας: είναι εντάξει, δεν με πειράζει αν είσαι γκέι. Η Ινές ήταν μια παιδική μου φίλη, με την οποία είχα μια on and off σχέση φιλίας. Και η φιλία μας τελείωσε άσχημα πριν από μερικούς μήνες. Ήμουνα πολύ στεναχωρημένη γι' αυτό και το είχα μοιραστεί με τις φίλες μου. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα το χρησιμοποιούσαν εναντίον μου. Τους είπα σοβαρά ότι δεν είμαι λεσβία, ότι αυτό δεν είναι αστείο και ότι δεν ήμουν ερωτευμένη με την Ινές. Μόλις κατάλαβαν ότι το εννοούσα σοβαρά, άλλαξαν τόνο. Άρχισαν να μου κάνουν μάθημα για την αυτοαποδοχή, την άρνηση σεξουαλικότητας, την εσωτερικευμένη ομοφοβία, δεν είμαι ομοφοβική σε παρένθεση, την ετεροκανονικότητα, την υποχρεωτική ετεροφιλοφιλία κτλ. Ήταν λες και μου έκαναν γκέι παρέμβαση. Το βρήκα απολύτως γελίο. Τους φώναξα ότι είναι χάλια φίλοι, γιατί δεν μπορώ ούτε να ντύνομαι όπως θέλω, ούτε να τους μιλάω για τα προβλήματά μου χωρίς να με κρίνουν. Και έφυγα από το εστιατόριο. Τώρα είναι το επόμενο πρωί και νιώθω άσχημα. Δεν ξέρω τι να τους πω ή τι να κάνω. Είμαι αντιπαθής. Όχι. Τι! Καλά. Το όχι προφανώς δεν είναι αντιπαθής. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό. Μου θυμίζει σαν κάποιες κοπέλες κυρίως το κάνουν. Δεν θέλω να το βάλω σαν τσουβάλι, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό είναι σε κάποιες κοπέλες που θέλουν να βρουν ένα γκέι κολλητό. Απλώς για να έχουν ένα γκέι κολλητό. Κατάλαβες λίγο τι λέω. Για να είναι κομπλέ για την εποχή μας. Ναι, ότι είμαι woke. Το έχω συναντήσει αυτό, ρε παιδί μου. Έχω φίλους γκέι που μου λένε ότι ξέρω εγώ, κοπέλες απλώς επειδή είμαι γκέι μου κάναν παραπάνω παρέα. Ενώ δεν είχαμε τίποτα κοινό, ξέρω εγώ. Ναι. Δηλαδή είναι. Ξέρεις τι μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Που. Καλά, δεν θα σχολιάσω το γεγονός ότι κυριολεκτικά και να ήταν γκέι από τη στιγμή που δεν τους το είχε πει, την κάνανε out. Χωρίς να το επιλέξει η ίδια. Αυτό. Που αυτό αν είναι δεν λάθος. Είναι έτοιμος, /έτοιμη, /έτοιμο κάποιος να το εξωτερικεύσει. Να το μοιραστεί, να το εξωτερικεύσει στον κόσμο. Το λες. Αυτό. Ρε παιδί μου, πες ότι κάποιος φίλος σου είναι γκέι. Αλλά δεν σου το έχει πει. Και τον βλέπεις κάποια στιγμή έξω με κάποιο αγόρι. Κάποιος φίλος σου, κατάλαβες, είναι γκέι. Ναι. Δεν πηγαίνεις να το χαιρετήσεις εκείνη τη στιγμή, ρε παιδί μου. Είναι εντάξει. Λογικά σου κρύβει κάτι για κάποιο λόγο. Δεν ξέρει πώς να το πάρεις εσύ. Θα σου το πει. Ναι. Πέρα από αυτό, εμένα μου φαίνεται τέρμα ακραίο το ότι. Εγώ γελάω με όλο το μονόλογο τους που είναι σε φάση ότι είσαι ομοφοβική. Έχεις εσωτερικευμένο ομοφοβισμό αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό συμβαίνει όλο αυτό. Είσαι ξεκάθαρα γκέι παρόλα αυτά. Σε βλέπω. Θα σου πω. Το να νιώθεις εσύ σαν φίλος ή φίλη ότι μπορεί κάποιος στο στενό σου κύκλο ότι. Ξέρεις τι, μπορεί να μην το έχει καταλάβει ακόμα. Δηλαδή, μπορεί να βλέπεις κάποια στοιχεία. Ναι. Δεν σημαίνει ότι είναι κιόλας. Κοίτα, δηλαδή, κυριολεκτικά, εγώ τόση ώρα κάθομαι έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται στις κάμερες, αλλά κάθομαι έτσι. Τέρμα γκέι, Φίλιππε. Τέρμα γκέι. Έλα, μόλις κλείσουν οι κάμερες. Λοιπόν, όχι, αυτό που. Δεν σημαίνει κάτι. Δηλαδή, πράγματα. Ναι. Κι εγώ μοιάζω πιο feminine σε πράγματα. Δηλαδή, δεν έχω μουσια. Είναι πιο λεπτοκαμωμένος κάθομαι έτσι. Εγώ δεν έχω πολύ τρίχα, ας πούμε, γύρω μου. Μου φαίνεται πολύ περίεργο, ξέρεις. Καλά, παρόλα αυτά δεν έχει σημασία feminine. Άμα κάποιος είναι γκέι, είναι γκέι. Υπάρχουν, ξέρω εγώ. Δηλαδή, μπορεί να δεις τον πιο masculine man και να είναι γκέι. Γιατί απλώς είναι γκέι, γιατί απλώς του αρέσει. Γιατί απλώς προτιμάει. Ναι, αυτό και μπορεί να δεις τον πιο feminine man και να είναι straight. Δηλαδή. Ξέρεις, είναι λίγο αυτό. Μου φαίνεται πολύ περίεργο αυτό. Ξέρεις, η κοινωνία θεωρητικά να σε κρίνει για επιλογές της εξωτερικής εμφάνισης. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι όλη την ώρα, ξέρω εγώ, με σκουλαρίκια μαύρα και τέτοια. Παρ' όλα αυτά, ακούω metal μουσική. Δηλαδή, καλά, είσαι πολύ emo. Και emo και metal και gay. Αλλά και gays. Gays, είναι gays. Αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι δεν σημαίνει ότι κρίνοντας κάποιον από την εξωτερική του εμφάνιση μπορεί να καταλάβεις πράγματα για τον ψυχισμό του ή το αντίθετο. Καλά, προφανώς, ναι. Μου φαίνεται πολύ περίεργο. Εγώ γελάω πάρα πολύ με το ότι, ξέρω εγώ, λένε ότι εσωτερικευμένα έχεις ομοφοβία μέσα σου και ξέρω εγώ το ένα το άλλο και απλώς έχουν πάρει τα στερεότυπα μιας λεσβίας. Δηλαδή σε φάση, συγγνώμη, φτιάχνεις και κάνεις woodwork. Έχεις και μηχανή, να φανταστώ. Και προσπαθώ να σκεφτώ στερεότυπα, ξέρω εγώ τέτοιο. Όχι, εσείς έχετε στερεότυπα στο μυαλό σας και είναι σε φάση, άρα είναι γκέι. Δεν δουλεύει έτσι. Τι ακούς, Χόζιερ, να το, ξεκάθαρο. Gays. Όχι, επειδή λένε και καλά ότι
κοπέλες ρε παιδί μου που ακούνε Χόζιερ, συνήθως είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ότι είναι λεσβείες. Όπως, λοιπόν, εγώ θα μιλήσω και με facts. Και ο Χόζιερ μοιάζει επειδή έχει το μακρύ. Θα μιλήσω με facts αυτή τη στιγμή όμως. Αν είσαι αγόρι και ακούς Lady Gaga, καλώς ήρθες έξω από την τουλάπα σου. Γιατί με κάνεις out έτσι? Αυτό το έχεις δει το meme το μεταξύ Ποιο, που γράφει κάποιος, επειδή ρε παιδί μου όντως είναι meme αυτό, ότι αν ακούς Lady Gaga, βγες από την τουλάπα σου. Αυτό το έχω δει, είναι meme. Και γράφει κάποιος στα σχόλια στο YouTube. Λέει, μ' αρέσει πάρα πολύ Lady Gaga, αλλά δεν είμαι gay, ξέρω εγώ. 2 χρόνια μετά replay στον εαυτό του. Well. Αυτό δεν γέρασε πολύ καλά. Αυτό. Παρ' όλα αυτά τα στερεότυπα είναι στερεότυπα. Τα στερεότυπα επίσης είναι φτιαγμένα για να σπάνε. Okay? Και όχι, προφανώς το πόρισμα δεν είναι αντιπαθής. Εγώ το είπα κατευθείαν. Ναι, δηλαδή, προφανώς δεν είναι. Όχι. Μπορείτε να είστε ό,τι θέλετε. Ναι, καλά. Ναι, εκτός από αυτό και αν. Like το βίντεο απλώς να κάνετε, εντάξει. Ουδέτερα να είστε, αρσενικά, θηλυκά και όλο το ενδιάμεσο spectrum. Δεν με νοιάζει. Like και subscribe έχετε κάνει. Γιατί, άκουσέ με, θα σε σεβαστώ για οτιδήποτε είσαι. Αν δεν έχεις κάνει like, παιδιά, δεν σε σέβομαι. Και να τον ένοιαζε, χεστήκατε, να είστε αυτό που θέλετε. Όντως. Βασικά δεν πρέπει να επηρεάζεστε για το αν νοιάζονται οι υπόλοιποι, ειδικά άτομα που δεν σας ενδιαφέρουν η άποψή τους. Δηλαδή, θα ρώταγες ποτέ, ας πούμε, κάποιον άκυρο στο δρόμο για μια ιατρική συμβουλή? Όχι, γιατί δεν σε νοιάζει η άποψή του και δεν τον εμπιστεύεσαι. Άρα γιατί δεν σε νοιάζει? Ρε παιδί μου, μπορεί να φοράς εσύ κάτι κάλτσες που σου αρέσουν, σου λέω. Και να σου πει κάποιος, δεν μου αρέσουν αυτές οι κάλτσες. Θες να δεις κάλτσες μου? Χαίστηκα. Ναι, για δείξεις κάλτσες. Χαίστηκες εσύ. Είναι Halloween και επειδή έχουμε τώρα απόκριες, ταιριάζει. Όντως. Έχεις κάποιο σχόλιο? Δεν είμαι γκέι παρόλα αυτά που έχω μόφικα. Έχεις κάποιο σχόλιο? Δεν είμαι γκέι. Αλλά και να ήμουνα, τι σας νοιάζει? Εντάξει. Κύριε Μοβ Κάλτσα, κάποιο σχόλιο από την ιστορία υπάρχει? Όχι, δεν έχει. Όλοι συμφωνούν, ξέρω εγώ τι. Δεν είναι καν αμφιλεγόμενο αυτή η ιστορία. Μ' αρέσει. Όλοι συμφωνούν. Πέρα από τους ομοφοβικούς, ποιος χαίστηκε για την άποψή τους? Επόμενη ιστορία, δηλαδή τα καλύψαμε όλα με αυτό. Νομίζω ναι. Γενικά μπορείτε να στείλετε και εσείς ιστορίες είτε στο acrugr που είναι το Instagram μας, είτε στο Discord server μας που υπάρχει link στην περιγραφή και έχουμε εκεί διάφορα κανάλια, είτε Am I the Asshole, είτε τρομακτικές ιστορίες, είτε teen ιστορίες, είτε ό,τι θέλετε να μας στείλετε να τις διαβάσουμε και στα επόμενα επεισόδια. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Είμαι αντιπαθής που αρνήθηκα να μην φάω. Όχι, που αρνήθηκα να φάω μη χορτοφαγικό φαγητό σε μια κοινωνική συγκέντρωση. Άρα να φάει κρέας. Είναι vegan ή vegetarian. Αυτό κατάλαβα κι εγώ, ναι. Και δεν θέλει να φάει κρέας. Κομπλέ. Όχι, δεν είσαι. Από τώρα, ναι, πάμε να ακούσουμε. Είμαι αυστηρός τζαϊνιστής χορτοφάγος από τη γέννησή μου. Δεν ξέρετε τον τζαϊνιστής, μπορείτε κάτω στα σχόλια να μας φωτίσετε. Μπράβο, αυτό ήθελα να πω, ότι να μας γράφετε κι εσείς αν συμφωνείτε, αν δεν συμφωνείτε με την κάθε ιστορία, να μας λέτε τις απόψεις σας, τις διαβάζουμε όλες. Λοιπόν, από τη γέννησή του κιόλας. Δεν είναι απλώς μια διατροφή για μένα, είναι μια βαθιά ριζωμένη πεποίθηση. Άρα παίζει να έχει κάτι με θρησκεία τον τζαϊνιστής. Παίζει να έχει να κάνει ότι σέβομαι τη φύση και τα ζώα, οπότε. Μάλλον, δεν ξέρω. Δεν το ξέρω καλά. Πρόσφατα επισκέφτηκα το σπίτι ενός συγγενή, όπου δεν ακολουθούν τους ίδιους διατροφικούς περιορισμούς, αλλά γνωρίζουν πολύ καλά τις δικές μου πεποιθήσεις. Κατά τη διάρκεια του δείπνου μου προσφέρουν χαλαρά λίγο κάρι με αρνί. Αρνήθηκα ευγενικά και υπενθύμησα. Το κατάλαβες, αρνί. Όντως. Ρε, μου πήρε λίγο χρόνο να το σκεφτώ. Αρνί. Όντως. Δηλαδή. Λοιπόν, και τους υπενθύμησα ότι είμαι χορτοφάγος και ότι θα προτιμούσα το κάρι με τυρί, cottage και ψωμί. Το τυρί cottage δεν είναι. Vegetarian είναι, δεν είναι vegan. Ωραία. Απλά δεν τρώει κρέας. Νόμιζα ότι το θέμα έχει λήξει. Αλλά όχι! Λίγα λεπτά αργότερα επέμειναν ξανά να φάω μη χορτοφαγικό φαγητό. Λες και η προηγούμενη απάντησή μου δεν έχει σημασία. Σε εκείνο το σημείο τους είπα σταθερά ότι το θεωρώ αγενές και ότι με πλήγωσε. Η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο έγινε λίγο αμήχανη, αλλά ένιωσα ότι έπρεπε να πω κάτι. Οι φίλοι μου, που ήταν επίσης καλεσμένοι, μου είπαν ότι ήμουν αγενής επειδή αρνήθηκα το φαγητό για δεύτερη φορά. Επίσης, μου είπαν ότι δεν έπρεπε να αποκαλέσω τον οικοδεσπότη αγενή στη συζήτηση. Όμως, αυτό που πραγματικά με ενόχλησε ήταν ότι ο οικοδεσπότης χαμογέλασε ειρωνικά αφού μου προσέφερε το φαγητό την πρώτη φορά. Τώρα δεν μπορώ να σταματήσω να ρωτιέμαι. Ήμουν υπερβολικά ευαίσθητος ή η αντίδρασή μου ήταν δικαιολογημένη? Θέλω να κάνω μια ερώτηση πριν πούμε. Ναι.
Ήταν συγγενικό πρόσωπο. Ο οικοδεσπότης λέει. Ναι. Επισκέφθηκε ο σπίτι ενός συγγενή. Ήταν συγγενικό, ναι. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν γενικά αυτό οι συγγενείς. Οι συγγενείς είναι λίγο, εγώ ξέρω καλύτερα. Και ειδικά με το φαγητό. Θα σου φάω αυτό που έκανα. Μα δεν θέλω, ξέρω εγώ, δεν μ' αρέσει, δεν τρώω κρέας, δεν τρώω αυτό. Έχω ήδη δυσανεξία. Έχω δυσανεξία, ξέρω τι λέω. Είναι το πιο απλό. Δεν θέλω να φάω άλλο. Μα ναι, ρε, απλά σε βάσω αυτό που σου λέω εκείνη τη στιγμή. Είναι σαν να μιλάει ένα άτομο, να μην υπάρχει διάλογο. Ναι. Και απλά να μιλάνε στον τοίχο και να σου φάσει δεν με νοιάζει η άποψή σου. Το κάνουν έτσι. Το καταλαβαίνω, ας πούμε οι γιαγιάδες που φτιάχνουν κάτι για σένα, οπότε προφανώς θέλουν να το δοκιμάσεις. Αλλά, αν δεν θες, δεν πρέπει να σε πιέσει κάποιος και πόσο μάλλον ας πούμε σε αυτή την περίπτωση που είναι εκγενετής. Που μιλάμε για μια πεποίθηση, μιλάμε για κάτι, τα πιστεύω του άλλου. Δηλαδή δεν μπορείς να καταστρέψεις την κοσμοθεωρία του άλλου για να φας λίγο κρέας. Τρώει τυρί και από όλα τα τυριά του φέρα ξέρω εγώ ροκφόρο, οπότε δεν το προτιμάει γιατί μπορεί να είναι μουχλιασμένο να μην θέλει. Είναι ότι κυριολεκτικά δεν τρώει κρέας. Δηλαδή μα και εκεί η κοπέλα μου π.χ. δεν τρώει ντομάτα. Ναι. Δεν της αρέσει η ντομάτα, δεν της αρέσει η φύτη. Μα καλά, δεν τρώει γεμιστά. Αυτό τι, θα την πιέσει να φάει ντομάτα. Δεν θέλει. Δεν αναγκάζει τον άνθρωπο τέτοιο. Είχαμε μιλήσει για κάτι παρόμοιο και σε προηγούμενο επεισόδιο. Και από τη στιγμή που ξέρεις, καταρχάς εγώ σαν οικοδεσπότης, από τη στιγμή που θα καλούσα κάποιον που δεν τρώει κρέας, θα του φτιάχνα κάτι διαφορετικό. Ή θα του έλεγα ότι επειδή δεν ξέρω ακριβώς τι σου αρέσει να τρως, στείλε μου μια λίστα π.χ. Στείλε μου ή φέρε εσύ κάτι δικό σου. Και αυτό είναι να παραγγείλουμε κάτι συγκεκριμένο δικό σου. Ό,τι τρως και φέρε και εσύ κάτι δικό σου που προτιμάς. Αυτό. Ρε εσύ είναι σαν να ξέρεις ότι θα καλέσεις κάποιον με αλλεργία στα φιστίκια και να έχεις βγάλει μπροστά φιστίκια. Και να λες, όχι, να τα έχεις βάλει στο φαγητό. Ναι, αλλά να τον ενημερώνεις, εντάξει. Και να είναι αυτός. Πού είναι το επιπέν μου. Όχι, προφανώς, λοιπόν, γενικά εγώ λέω δεν είναι αντιπαθής. Όχι, προφανώς. Και το πόρισμα είναι ότι δεν είναι αντιπαθής. Προφανώς. Όλα τα σχόλια ήταν με το ότι δεν είναι αντιπαθής. Γιατί, ξέρω εγώ, μην προσπαθείτε να αναγκάζετε τους άλλους ανθρώπους να κάνουν πράγματα που δεν θέλουν. Ξέρεις τι, επανερχόμαστε και στη συζήτηση που είχαμε και στην πρώτη ιστορία. Ότι σε φάση άσε τον άλλον να κάνει αυτό που θέλει. Εκεί καταλήγει, ναι. Ωραία. Κοίτα, οι δύο προς το παρόν που έχω διαβάσει είναι πολύ fast forward. Αλλά να σου πω λίγο κάτι που βρίσκω πολύ άσχημο. Ο οικοδεσπότης λέει στο τέλος, χαμογέλασε ειρωνικά. Ότι ήξερε ότι δεν τρώει κρέας και να σου έλα, φάε. Ξέρεις, έκανε αυτό. Οπότε όχι μόνο πίεσε τον άλλον να φάει κρέας, το πίεσε σκόπιμα να φάει. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με πιο μεγάλες ηλικίες, γιατί λογικά από τη συμβουλή συγγενικό πρόσωπο και αυτά θα είναι μεγαλύτερη. Ναι, κανένα αστείο θα είναι. Παρ' όλα αυτά, αλήθεια δεν ξέρω. Νομίζω ότι όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος δεν έχει μετά να ασχοληθεί και ασχολείται με τέτοιες μικρότητες. Ναι. Είμαι ο αντιπαθής που δεν είπα στην ύφη μου ότι η ενήλικη κόρη της ήταν μαζί μου. Στην ύφη μου, my sister-in-law. Στην αδερφή. Ωραία, περίμενε. Της γυναίκας μου. Είμαι ο αντιπαθής που δεν είπα. Λοιπόν, είμαι ο αντιπαθής που δεν είπα στην αδερφή της γυναίκας μου ότι η ενήλικη κόρη της ήταν μαζί μου. Οκ. Πώς το εννοεί αυτό? Εκεί θέλω να καταλήξω. Ωραία. Πώς ήταν μαζί σου και είσαι ελεύθερος? Είναι ενήλικη, εντάξει, ας πω λίγο κάτι. Μπορούν να κάνουν τι θέλουν. Τι είναι ελεύθερος, αφού είναι κυριολεκτικά η αδερφή της γυναίκας του. Μπορεί να έχουν χωρίσει. Θα έλεγε πρώην η γυναίκα μου. Sister-in-law λέει ρε παιδί μου. Sister-in-law μένει για πάντα. Πάμε να το δούμε. Γιατί ξέρεις. Πάμε να το δούμε. Με την ανιψιά του ήταν. Ναι. Ωραία. 28χρονη ανιψιά μου από το πλευρό του συζύγου μου. Είναι η γυναίκα αυτή που το γράφει. Α, ωραία. Λεσβία. Ωραία. Θα κάνουμε intervention επειδή είναι λεσβία αυτή. Όχι, εντάξει. Σπουδάζει μακριά από το σπίτι και μια μέρα είχε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Ωραία. Με πήρε τηλέφωνο κλαίγοντας απελπισμένη. Οι γονείς της, σε παρένθεση η μητέρα και ο πατριός της, ταξίδευαν στην Ευρώπη. Ήταν μόνη και καταθλιμμένη. Της είπα ότι είναι ευπρόσδεκτη να έρθει να με επισκεφτεί για το Σαββατοκύριακο και δέχτηκε με χαρά. Της πλήρωσα το αεροπορικό εισιτήριο και την παραλάβαμε από το αεροδρόμιο. Ήταν υποπίεση από τη σχολή και τους γονείς της και εμείς απλώς της δώσαμε ένα χαλαρό περιβάλλον χωρίς άγχος. Ήπιαμε κρασί, μιλήσαμε και την ακούσαμε. Αξιολογήσαμε την κατάσταση και δεν υπήρχε λόγος ανησυχίας. Δεν ήθελε να πει στη μητέρα της ότι ήταν στο σπίτι μας και μας ζήτησε να μην το πούμε ούτε εμείς. Συμφωνήσαμε λέγοντάς της ότι είναι δική της ιστορία να πει,
Αλλά επίσης δεν θα λέγαμε ψέματα αν μας ρωτούσαν. Η μητέρα της δεν είχε νέα της για 2-3 μέρες. Οπότε άρχισε να τηλεφωνεί σε όλους τους φίλους της για να τη βρει. Και τελικά έμαθε ότι ήταν σπίτι μας. Τότε εξοργίστηκε. Άρχισε να μας στέλνει οργισμένα μηνύματα, επιθετικές ηχητικές καταγραφές, μας κατηγόρησε για ανευθυνότητα και μας παρουσίασε ως κακούς. Δεν ήθελα να ασχοληθώ με αυτή τη συμπεριφορά, οπότε απλώς την αγνόησα. Ήμουν λάθος που δεν κάλεσα κρυφά τη μητέρα της για να της πω ότι ήταν σπίτι μου? Λοιπόν, καταρχάς, θέλω λίγο όντως να καταλάβουμε ακριβώς τις σχέσεις που έχουν. Ενώ, είναι οι γονείς και έχουν ένα παιδί. Ναι. Η κοπέλα αυτή που το γράφει, τι είναι με τους γονείς? Με τους γονείς. Ναι, είναι 2 αδέρφια. Η κοπέλα αυτή έχει παντρευτεί τον άντρα. Και ο άντρας έχει μια αδερφή. Ωραία. Κατάλαβα. Ωραία. Επίσης τη ρωτάνε, να σου πω λίγο, τη ρωτάνε, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι ενήλικη, αλλά πόσο χρονών είναι, γιατί μπορεί ρε παιδί μου στα 18-19, γιατί είσαι ακόμα ρε παιδί μου υπό την επίβλεψη των γονιών. Και λέει, σαν απάντηση, όχι, η ανιψιά μου είναι 28 χρόνων ενήλικη, δεν πρόκειται για ενήλικο παιδί. Ωραία. Αν ήθελε να ενημερώσει τη μητέρα, το έκανε μόνη της. Το μόνο πράγμα που μπορώ να πω ότι μπορεί να έχει δίκιο η μητέρα, Ναι. είναι ότι εγώ, αν ερχόταν αυτό το παιδί σπίτι μου, εννοείται είναι δική του επιλογή το αν θα πει που ήταν. Ναι. Απλά να ενημερώσω ότι είμαι εντάξει για να μην με ψάχνει. Αυτό. Κατάλαβε. Κοίτα, γιατί εκεί δημιουργήθηκε όλο. Σε φάση κάτσε, εγώ ανησυχούσα, την έψαχνα 3 μέρες και ήταν σε σένα και δεν μου είπες τίποτα. Εγώ καταλαβαίνω την οργή της μάνας, γιατί είναι μάνα. Ναι. Ωραία. Δηλαδή, προφανώς αν έχεις ακούσεις 2-3 μέρες από το παιδί σου και παίρνεις τηλέφωνο από εδώ και από εκεί και δεν σε ενημερώνει κανείς. Καλά, βέβαια δεν είπε ψέματα, απλώς δεν έκατσε στο σωστό τηλέφωνο. Αλλά αγχώνεσαι μετά από λίγο. Εντάξει, αν και 2-3 μέρες δεν είναι και τόσο μεγάλη διάρκεια για να αγχωθείς. Δηλαδή, εγώ έχω να μιλήσω με τη μάνα μου, ξέρω εγώ, π.χ. Υπάρχουν περιόδους που έχω να μιλήσω μια εβδομάδα. Ναι, απλά μπορεί να στείλε μήνυμα ή κάτι και να μην απαντούσε. Παρόλα αυτά, εδώ είναι νομίζω αρκετά σημαντικό πράγματα που είπε ρε παιδί μου μες στην ιστορία, που μάθαμε. Και θεωρητικά έτσι είναι ότι είχε πίεση από το οικογενειακό περιβάλλον. Ναι. Ότι ρε παιδί μου ήθελε να ξεφύγει και να λίγο. Τσιλάρει λίγο, ναι. Και μ' άρεσε πάρα πολύ και η απάντηση ότι σε φάση εμείς δεν θα πούμε ψέματα. Αν μας ρωτήσουν θα πούμε ναι. Προφανώς. Αλλά είναι δική σου επιλογή. Δηλαδή, βλέπουμε ότι μία πλευρά έχει κάποια boundaries, ενώ το πιο άμεσο οικογενειακό περιβάλλον είναι λίγο πιο strict, πιο. Και κατά την άποψή μου δεν είναι αντιπαθής, αλλά. Όχι. Αλλά. Έστω. Τώρα δεν θα πω κρυφά. Μπορώ να καταλάβω 100% την αντίδραση της μάνας. Δηλαδή οι γονείς είναι, θα αγχώνονται, θα ξέρεις, τρέχουν για το παιδί τους και 1000 Δηλαδή ρε παιδί μου, εσύ με τη χνούδι, αν κρυφτεί κάποια στιγμή και δεν τη δεις για αρκετή ώρα, δεν θα ανησυχήσεις? Καλά, ναι. Βέβαια, εντάξει, γατί, παιδί, διαφορετικό πράγμα, αλλά και πάλι ρε παιδί μου, ξέρεις. Εγώ, ίσως, αν ήμουν στη θέση της κοπέλας που γράφει την ιστορία, θα έστελνε ένα μήνυμα στους γονείς της ότι σε φάση ξέρω ότι μπορεί να έχετε ανησυχήσει, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Απλά να ξέρετε είναι εδώ πέρα το παιδί, μην ανησυχήσετε. Ναι. Αν θέλει θα σας μιλήσει εκείνο γιατί και πώς. Ναι. Ή μπορεί κάνα μήνυμα του τύπου ότι μου ήρθε ένα μήνυμα π.χ. ότι είναι καλά. Ξέρεις ότι είναι εντάξει η κόρη σας. Ναι, ρε. Στείλτε μου τα λεφτά, είναι εντάξει η κόρη σας. Στείλτε μου τα λεφτά, είναι εντάξει η κόρη σας. Σε τέτοια πράγματα. Σε 2 με 3 εργάσιμες. Σε τέτοια πράγματα νιώθω ότι είναι καλύτερο το να μην μπλέκεις καν. Δηλαδή. Ναι, αλλά από την άλλη βοήθησαν την κόρη. Ναι. Ξέρεις, απλά θα το είχα στην άκρη του μυαλού ότι τώρα. Που έμπλεξα. Ναι, ότι φαίνεται ρε παιδί μου ότι θα είχε άσχημη. Πώς το λένε, Μούρη. Αντιμετώπιση. Ναι. Θα ήταν κακάσχημη. Θα ήταν άσχημη η τύπησα, ναι. Επίσημες. Στερεότυπα, τέτοιο πριν. Προφανώς δεν θα έχει άσχημη μούρη αυτή για να κρύβεται. Είναι Κάρεν. Για διάβασε, έχουμε κάτι παραπάνω, έχουμε κάποιο. Και οι περισσότεροι λένε ότι όχι, δεν είσαι αντιπαθής. Η μητέρα της ανιψιάς σου απλώς δεν αποδέχεται ότι η κόρη της είναι ενήλικη και παίρνει μόνη της αποφάσεις. Καλά, έχεις αυτό. Είναι 28 χρονών. Ναι. Ξέρω εγώ. Μπορεί να περάσουν 2 μέρες χωρίς να μιλήσετε. Είναι οκ. Μου φαίνεται περίεργη τέτοια ιστορία. Ενώ να έχουν τόσο δέσιμο. Ξέρω ότι θα το πάω λίγο σε πιο στερεότυπο, αλλά θα καταλάβεις πώς το λέω. Καλά, μάνα κόρη γενικά έχει. Ξέρεις, υπάρχει ένα. Μιλάμε στο τηλέφωνο πολύ συχνά. Εγώ το βλέπω από τη μάνα μου. Με τη γιαγιά μου, μιλάει 3 φορές την ημέρα σε τηλέφωνο. Εκεί ήθελα να καταλήξω ότι το έχω αυτό στο μυαλό μου λίγο πιο Βαλκανέ.
Ναι, πράγμα. θα Και όχι μπορούσε. τόσο, δεν ξέρω από πού είναι αυτή η ιστορία. Ρε, Ούτε παιδί εγώ μου. ξέρω, δεν έχω ιδέα. Αλλά αν τυχόν είναι από Αμερική και αυτό μου φαίνεται λίγο περίεργο. Δηλαδή συνήθως Μπορεί είναι να 18. το Βαλκάνια. Πήγα, Reddit Φύγε από το Stories είναι σπίτι. universal. Ναι, φύγε από το σπίτι. Αυτό μου. είναι πιο πολύ Γερμανία. Δηλαδή, τύπου Ναι. συγχαρητήρια Hans, είσαι πλέον 18. Αυτό είναι το ρεζουμέ σου που έχεις και αντίο. Δεν σε ξέρουμε. Ναι. Πήγαινε, δούλεψε τώρα στην Porsche. Και όταν γίνεις επιτυχημένος με λεφτά, τότε μπορούμε να σε αποδεχτούμε πάλι σαν ιό μας. Όχι, δεν τους έχουμε κόψει για ιό. Απλά δεν σε θέλουμε Στο οικονομικά μας πρόβλημα. Εδώ ήθελα να κάνουμε Ναι, καταληξία, αλλά ωραία. ακούστηκε περίεργο. Ο Φίλιππος είπε μου. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Α, επίσης να πω ότι πάλι έχω το tablet μου εδώ πέρα. Όλες οι ιστορίες θα είναι με το tablet μου. Δεν ξέρω. Έβλεπα το μοντάζ προάλλες και μου κρυβόταν το κεφάλι, το μισό. Διάβαζα την ιστορία μου, είναι έτσι. Σιγά σιγά χάνομαι κι άλλο. Εδώ πέρα θα είμαι. Γεια σας, δεν είμαι ο Μάφιν, είμαι ένα tablet πλέον. Λοιπόν. Θα έκανα ένα αστείο τώρα, ξέρω να φέρω μια οθόνη από μέσα. Βασικά αυτό είναι το tablet μου, αλλά βαριέμαι. Πάλι πάνε εδώ, είσαι εσύ. Δεν φαίνεται. Α, φαίνεται λίγο. Αμέ. Λοιπόν, επόμενη ιστορία. Πριν πάμε όμως στην επόμενη ιστορία. Ναι. Merch. Έχουμε merch. Ο acru.gr. Πηγαίνετε αγοράσετε το merch, αλλιώς θα. Ένα φάντασμα θα έρθει να κοιμηθεί μαζί σας. Δεν διαβάζουμε τρομακτικές ιστορίες. Ένα φάντασμα θα έρθει να κοιμηθεί μαζί σας. Κάποιος θα σας αναγκάσει να φάτε αρνί ενώ είστε vegetarian. Μπράβο. Κάποιος θα σας αναγκάσει να φάτε Αρνί vegan κιόλας. αρνί ενώ είστε κρεατοτέριαν. Φάγι. Μπράβο, ναι. Θα σου φτιάξουν αρνί από σόγια Μπράβο. να σου βλύσει το Πάσχα. Μπράβο. Πάμε. Θα σου κατουρίσει και ποιος κάλτσε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είμαι αντιπαθής που έφυγα από το δικό μου δείπνο γενεθλίων επειδή η κοπέλα μου το μετέτρεψε σε πρόταση γάμου για τον εαυτό της. Τι? Άρα το setting είναι, είχε γενέθλια αυτός, Μάλλον του κάνανε έκπληξη ή κάτι. δείπνο, Οκ. και η κοπέλα τι του είπε, Νόμιζε- του κάνει, ξέρω εγώ, κράτα λίγο αυτό. Όχι, νόμιζα ότι Κράτα θα λίγο. φάση. Δεν το πιστεύω αυτό που κάνεις τώρα. Μα λέει το μετέτρεψε σε πρόταση Κάτω. γάμου για τον εαυτό τους. Και είναι αυτό έτσι με την μπουκίτσα. Τι κάνω με το ντοματάκι. Ρε μήπως βρήκε κάτω κανένα δαχτυλίδι. Παίζει. Ναι! Ναι! Δεν το πιστεύω αυτό. Και είναι αυτό το γλυφιτζούρι. Και κάνει αυτό. Ναι, μπράβο. Α, μου πέσε. Λοιπόν, είχα το δείπνο γενεθλίο μου το περασμένο Σαββατοκύριακο και η κοπέλα μου, η Σάρα, 27 χρονών, προσφέρθηκε να το οργανώσει. Άρα δεν. Ωραία, δεν ήταν ότι έκπληξη, η κοπέλα το οργάνωσε. Μήπως απλά είναι χαζός και του έκανε όντως η κοπέλα του πρώτα σιγάμου. Και πρέπει να το κατάλαβε. Θα δούμε, θα μάθουμε. Λοιπόν, χάρηκα γιατί συνήθως το κρατάω χαμηλών τόνων, αλλά εκείνη είπε ότι ήθελε να το κάνει ξεχωριστό. Σκατά. Έκλεισε το τραπέζι σε ένα ωραίο εστιατόριο και προσκάλεσε κοντινούς φίλους και συγγενείς. Όλα πήγαιναν τέλεια, μέχρι το επιδόρπιο. Γιατί είχε φάει πολύ. Κι εγώ έτσι συνήθως πηγαίνει. Λοιπόν, ο σερβιτόρος έφερε μια τούρτα, αλλά αντί για το όνομά μου έγραφε «Θα με παντρευτεί Σάρα». Άρα η Σάρα κανόνισε τη δικιά της πρόταση γάμου. Παύση, συγγνώμη, μισό, πώς. Η Σάρα κανόνισε το πάρτι του τυπά και έγραψε η ίδια στην τούρτα «Would you marry me, Σάρα». Ότι και καλά ο τυπάς το λέει. Ναι, Στον εαυτό της. Κοίτα, αν είναι αυτό, είναι πολύ χαζό. Αν μπορεί να είναι Would you marry me και το έχει υπογράψει Σάρα. Α, όχι, αυτό λέει. Είναι η ερώτηση, το ερωτηματικό πάει στο Σάρα. Οκ. Ότι θα με παντρευτεί η Σάρα. Ωραία, Ενώ ο τυπάς δεν το ήξερε καν. Διάβασε και την υπόλοιπη ιστορία για να έχω πιο σφαιρική άποψη. Λοιπόν, έμεινε άφωνος. Η Σάρα άρχισε να βουρκώνει. Μα εσύ το οργάνωσες! Γύρισε προς εμένα και είπε: Λοιπόν, δεν είναι η καλύτερη έκπληξη. Οι φίλες της άρχισαν να χειροκροτούν και να τραβούν βίντεο. Εγώ απλώς έμεινα παγωμένος. Εκείνη πήρε τη σιωπή μου ως δισταγμό και άρχισε να λέει ότι ήξερε πως δεν είμαι των μεγάλων χειρονομιών, αλλά δεν μπορούσε να περιμένει άλλο και έτσι πήρε την κατάσταση στα χέρια της. Μόνη της, ρε, τώρα θέλω να παντρευτώ. Παντριά θέλω, τι θέλω τώρα. Εκείνη τη στιγμή σηκώθηκα και είπα: Αυτά είναι τα γενέθλιά μου. Αν ήθελες πρόταση γάμου, θα έπρεπε να το είχαμε συζητήσει πρώτα. Ναι. Πήρα τα πράγματά μου και έφυγα. Η Σάρα ταπεινώθηκε μπροστά σε όλους και οι φίλες της άρχισαν να με βρίζουν στο κινητό, λέγοντας ότι την έφερα σε δύσκολη θέση και κατέστρεψα τη βραδιά. Εκείνη ισχυρίστηκε ότι την τρόπιασα ενώ απλά προσπαθούσα να κάνει κάτι ρομαντικό. Τώρα η οικογένειά μου είναι διχασμένη. Μερικοί λένε ότι έπρεπε να ανεχτώ
μερικοί λένε ότι έπρεπε να το ανεχτώ για το βράδυ, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι ξεπέρασε κάθε όριο. Ήμουν λάθος που έφυγα από το ίδιο μου το δείπνο γενεθλίων επειδή η κοπέλα μου το μετέτρεψε σε δική της πρόταση γάμου. Έχω και σχόλια σε αυτό. Okay. Καταρχάς, θα μπορούσε να του κάνει εκείνη η πρόταση γάμου. Ναι, όντως, ρε, απλώς το οργάνωσε για τον εαυτό της. Κάνε πρόταση εσύ, συγγνώμη, εφόσον το οργάνωσες όλο. Ας έλεγε, θα με παντρευτείς. Τυχαία τύπο που δεν ξέρω το όνομά σου. Ας τον πούμε Πανάγο. Εντάξει. Η Σάρα και Πανάγος. Ναι. Κατά δεύτερον, εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο το να μην έχει συζητήσει με κάποιον το ότι, OK, θα παντρευτούμε. Αυτό, ναι. Και να κάνει μια μεγάλη κίνηση, ειδικά μπροστά στους φίλους σου. Εκτός από αυτό, ο τύπος έλεγε ότι συνεχώς κάνω, ξέρω εγώ, χαμηλών τόνων. Και της λέω, θα το οργανώσεις. Και μου λέει, ναι, θα το οργανώσω εγώ. Και η τύπισσα, ενώ είναι τα γενέθλιά του, το μετατρέπει για εκείνη. Ναι. Δηλαδή, ξέρω ότι δεν είναι λόγος για να χωρίσεις με κάποιον, αλλά όταν ο άλλος είναι τόσο. Θέλει να κάνει πράγματα τόσο για εκείνον. Μου φαίνεται πολύ. Εμένα τα γενέθλια μου αρέσουν πάρα πολύ. Ωραία. Και τα δικά μου γενέθλια, αλλά και των φίλων μου, γιατί θεωρώ ότι είναι ξεχωριστή μέρα τους. Δεν είναι σαν μια γιορτή. Δεν είναι. Π.χ. σήμερα που γυρνάμε το βίντεο είναι Τσικνοπέμπτη. Ωραία. Γιορτάζουν όλοι. Τσικνάνε όλοι. Στις γιορτές γιορτάζουν όλοι με το ίδιο όνομα. Χρόνια πολλά, αν σε λένε Τσίκνο. Τα γενέθλια είναι κάτι δικό σου. Μην το παίρνεις. Μην παίρνεις τη χαρά, τέλος πάντων, του Πανάγου για εσένα. Γιατί τώρα το έκανες όλη τη μέρα για σένα. Ναι. Δηλαδή θεωρητικά οργάνωσες κάτι για να κάνει έκπληξη στον εαυτό σου. Όντως, αν έλεγε Would you marry me, Πανάγο, ότι η γυναίκα το έκανε πρόταση, θα ήταν μια πρόταση γάμου. Τελεία. Ναι, βέβαια και πάλι. Δηλαδή είναι τα γενέθλιά του. Θες να το κάνεις μια άλλη την μέρα. Την επόμενη μέρα. Πες επειδή είχαν μαζευτεί όλοι και ότι συγκινούμε, ξέρω εγώ και αυτά. Εκεί είναι μια πρόταση γάμου. Τελεία. Ναι. Στο άλλο είναι μια πρόταση γάμου στον εαυτό σου. Πόσο εγωιστής μπορεί να είσαι. Αλήθεια, πόσο εγωιστής μπορεί να είσαι. Ρε, εμένα μου φαίνεται τέρμα περίεργος. Ναι, θα τα οργανώσω όλα. Δεν πιστεύω αυτό που έκανα. Και έχει και ακριβό, ξέρεις, δαχτυλί. Πόσα καράτια είναι? 16, ξέρω. Δεν ξέρω, κάτσε να δω την απόδειξη που πλήρωσα εγώ. PayPal me, γιατί έκανε 12.000 το δαχτυλίδι. Δεν θα το πληρώσω εγώ το δαχτυλίδι που μου κάνεις πρόταση εσύ. Πολύ περίεργο. Λοιπόν, σχόλια. Καλά έκανε και έφυγε ο τύπος. Δηλαδή, εγώ δεν το θεωρώ ότι είναι τέτοιος. Για να μην έκανε σκηνικό, παίζει φάση όχι να μην απάνταγα. Παίζει να μην απάνταγα, αν ένιωθα έτσι, και απλώς να έλεγα την επόμενη μέρα ή το βράδυ, όταν είμαστε οι δυο μας, ότι αυτό που κάνεις δεν μ' άρεσε. Θα το δούμε στο μέλλον, ξέρεις, για το παντριά. Γιατί τώρα δεν σου έκανα πρόταση, είχα σκεφτεί κάτι άλλο. Δηλαδή ο Πανάγος μπορεί όντως να έχει σκεφτεί κάτι άλλο, αν είναι σε ηλικία για γάμο. Γιατί λογικά είναι. Ναι, άμα θέλουν. Ναι. Καλά, εκτός ότι θεωρώ και λάθος το να στέλνουν οι φίλες ότι σε φάση, μα καλά την τρόπιασες. Ναι, τι έκανες εκεί. Κανείς δεν ενδιαφέρεται για εμένα που κυριολεκτικά ήταν τα γενέθλια μου. Μου χαλάσατε τα γενέθλια. Μπορεί να μην τα χαλάσα. Μέχρι το. Πώς τα λένε, το επιδόρπιο. Θεωρητικά τα γενέθλια χάλασαν επειδή έφυγε και αυτός. Αλλά κυριολεκτικά μπορεί να τον είχαν φέρει σε τόσο δύσκολη θέση. Δεν ξέρω την όλη φάση. Καλά, κοίτα, και στην πρόταση γάμου γενικά λίγο ότι άμα δεν πεις ναι στα καπάκια, χαλάει όλο το απόγευμα έτσι κι αλλιώς. Οκ, άρα όχι. Άρα δεν. Αυτό, ναι. Οπότε η μόνη καλή απάντηση που θα μπορούσε να πει στην Σάρα είναι ναι για την Σάρα. Η μόνη καλή απάντηση. Δεν υπάρχει άλλη του τύπου. Να το δούμε. Βασικά, ξέρεις τι, ειδικά αν δεν το έχεις μιλήσει με τον άλλον, είναι σε φάση θα με παντρευτείς, ναι ή χωρίζουμε. Καλά, δηλαδή, εγώ νομίζω όχι, περίμενε. Μπορεί να είναι και το όχι ακόμα. Ή το βλέπουμε, ξέρεις. Δηλαδή δεν είναι. Εγώ νομίζω υπάρχει και το middle ground. Ναι, απλά ξέρεις συνήθως. Ναι, μετά σε βάλει στη σκέψη ότι γιατί είπες το όχι, τι φοβάσαι. Ειδικά αν είστε πάρα πολλά χρόνια με την άλλη ή με τον άλλον. Ξέρεις, αν π.χ. μετά από 6 χρόνια, 7 χρόνια, κάποιος σου κάνει πρόταση και πεις όχι, τότε πρέπει να σκεφτείς εσωτερικά λίγο ότι γιατί είπα όχι, μήπως δεν θέλω αυτόν τον άνθρωπο κτλ. Καλά, και εδώ σημείωση ότι άμα ρε παιδιά είστε με κάποιον και δεν το σκέφτεστε έτσι, μην χαλάτε και εσείς το χρόνο σας και κυρίως μην χαλάτε το χρόνο του άλλου. Αν είναι ξεκάθαροι, του τύπου ότι εγώ δεν θέλω να παντρευτώ. Ναι. Αν είσαι κι εσύ στην ίδια φάση, ναι, είμαστε μαζί όσα χρόνια θέλεις. Αρκεί να είσαι ξεκάθαρος. Ομιλείτε ο ένας με τον άλλον, η καλύτερη συμβουλή. Λοιπόν, στα σχόλια λέει η Σάρα έκανε κάτι εντελώς εγωιστικό. Δεν ήταν μια κοινή γιορτή, ήταν τα γενέθλιά σου. Αν ήθελε πρόταση, θα έπρεπε να το συζητήσει μαζί σου. Όχι να το επιβάλλει.
Ναι. Άλλο σχόλιο, έκανε ολόκληρη τη στιγμή τον εαυτό της μπροστά σε κοινό κιόλας, χωρίς να ξέρει καν αν εσύ ήσουν έτοιμος. Χαίρομαι που όντως ό,τι έχουμε πει τα λένε τα σχόλια, οπότε χαίρομαι γι' αυτό. Τελικό συμπέρασμα, δεν είσαι αντιπαθής και λέει η κοπέλα σου πήρε τη λάθος απόφαση και μετά προσπάθησε να σε κάνει να νιώσεις άσχημα, επειδή δεν ανταποκρίθηκε στο σενάριο που έφτιαξε στο κεφάλι της. Ξεκάθαρα. Αυτό το είχα πιο μικρός και όταν δεν είχα καθόλου εμπειρίες, ρε παιδί μου, από τη ζωή. Περίμενα οι άλλοι να αντιδράσουν όπως θα περίμενα και αν δεν το κάνουνε, στεναχωριόμουν και νευρίαζα. Είχα διαβάσει, είναι λίγο cringe motivation τώρα quote αυτό, αλλά ισχύει ότι πολλές φορές κρίνουμε τους άλλους από τα αποτελέσματα των πράξεών μας και κρίνουμε τον εαυτό μας από τα intentions. Δηλαδή, εγώ μπορεί να έχω τα καλύτερα intentions και θα με κρίνω για μένα ότι σε φάση και να τα κάνω όλα σκατά όμως. Οπότε θα πω εντάξει, δεν πειράζει που τα κάνω όλα σκατά γιατί είχα τα καλύτερα intentions. Που λογικά τα έχει Σάρα τα καλύτερα intentions. Θα είμαστε για πάντα μαζί, ήταν τέτοιο. Αλλά ξέρεις, παραβίασε τόσα πολλά. Μα το τελικό πράγμα είναι ότι πήρε κάτι το οποίο ενδιέφερε, ρε παιδί μου, το άτομο που είναι μαζί σε σχέση. Το έκανε για τον εαυτό της. Και θεωρητικά μετά όχι μόνο δεν ζήτησε συγγνώμη κάτι. Τον έκανε και guilt trip. Τον έκανε να νιώθηκε άσχημα και θεωρητικά το χάλασε κιόλας. Ναι, χάλια γενέθλια είναι. Καλά. Δεν ξέρω, σου λέω και αυτό που είπα στην αρχή δεν ξέρω αν είναι αιτία χωρισμού, αλλά του τύπου αν γίνεται αυτό συχνά, αν γενικά οποιοδήποτε special event το κάνει για εκείνη, έχεις να κάνεις με έναν εγωκεντρικό, εγωιστή άνθρωπο τέλος πάντων. Συνήθως για να κάνει κάποιος κάτι τόσο μεγάλο για τον εαυτό του, σημαίνει ότι κάνει και άλλα πράγματα μικρά. Αυτό, ναι. Γι' αυτό σου είπα ότι μπορεί να είναι και η αιτία χωρισμού, ότι σε φάση τι άλλο θα γίνει. Για πες λίγο, έχουμε κάποιο άλλο σχόλιο, έχει κάποιο update? Όχι, αυτό είναι κανένα update. Θέλω να μάθω τι γίνεται και με τον εγώ θα θέλω να μάθω αν χώρισαν ή όχι, δηλαδή... Ναι. Τέλος πάντων, ήθελα. Πάμε και στην τελευταία ιστορία για σήμερα, Φιλιππάρα. Ωραία. Που είναι μεγάλη ιστορία. Οπα. Θέλω να σε προετοιμάσω, γι' αυτό παιδιά πάρτε τσάι, σίγουρα τσάι. Εγώ το πια. Τσάι. Και καθίστε εδώ πέρα μαζί μας για την τελευταία ιστορία μας. Είμαι η κακιά που ζήτησα να φορέσω παντελόνι στο γάμο της κουνιάδας μου. Κοπέλα το γράφει. Ναι, οκ. Είμαι η Ολίβια, 27 ετών και αγαπώ τη φωτογραφία και την κουνιάδα μου, τη Σαμάνθα, 27 χρονών κι αυτή. Όταν ανακοίνωσε το γάμο της, προσφέρθηκα να γίνω η φωτογράφος της εντελώς δωρεάν. Okay. Ζει αρκετές ώρες μακριά και ήθελα να τη βοηθήσω με το άγχος. Παρένθεση, μεγάλο λάθος. Ναι. Με το άγχος του να βρει φωτογράφους και αυτά κτλ. Όχι μόνο αυτό, γενικά είναι πολύ στρεσογόνο. Εγώ να πω ότι είναι μεγάλο λάθος αρχικά να κάνετε τσάμπα σε άτομα που συμπαθείτε πράγματα. Καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Okay. Ειδικά για οικογένειες. Και τα δωρεάν. Ναι, δωρεάν εκτός και αυτά. Δεν το εκτιμάνε ποτέ, ρε. Ακούστε με, ποτέ δεν το εκτιμάνε. Αντιθέτως θα σας βγουν για από πάνω. Εγώ το λέω αυτό τώρα εμπειρικά. Τέλος πάντων, επειδή είμαι δημιουργική, σχεδίασα επίσης προσκλήσεις, τους αριθμούς τραπεζιών, την ιστοσελίδα του γάμου, τις λίστες αναπαραγωγής και τα παιχνίδια για το bridal shower. Τσάμπα. Πώς το λένε, Το μπάνιο. Bachelor. Το bachelor είναι το bridal shower. Οκ. Δεν είναι αυτό που φοράει το τέτοιο. Το bachelor της νύφης νομίζω είναι. Δεν είναι αυτό που απλώς φοράει τον ηφικό. Α, μπορεί. Μπορεί να είναι αυτό. Ξέρεις που κάνουν την ημέρα. Ναι, κατάλαβα. Μπορεί αυτό να είναι. Ναι, πήρα μέχρι και άδεια από τη δουλειά για να βοηθήσω με τις ετοιμασίες. Μου ζήτησε να οργανώσω και το πρόγραμμα του γάμου, κάτι που έκανα και είχε πάντα πρόσβαση σε αυτό. Όμως, όσο περισσότερα έκανα, τόσο πιο απαιτητική γινότανε. Έτσι θα γίνει! Πάντα! Έτσι γίνεται! Ωραία, ρε, ήδη έχω νευριάσει με την. Πώς λέγεται, με τη Σαμάνθα. Πας να κάνεις κάτι καλό, σε καβαλάνει από πάνω. Τέλος πάντων, συνεχίζω. Ειδικά, ρε παιδί μου, όταν πας να προσφέρεις μια δουλειά, συνήθως αυτό που θα πεις είναι ότι, OK, αυτή είναι η τιμή μου για 1, 2, 3. Ειδικά όταν προσφέρεις κάτι δωρεάν, δεν θα είναι ικανοποιημένοι, θα θέλουν κι άλλα, revisions, τα οποία κυριολεκτικά είναι χρόνος. Εγώ δηλαδή. Με τον Φίλιππο έχουμε κάνει κάτι σε κάποιον δωρεάν. Μας γράψανε, στο τέλος μας γκόσταραν. Δωρεάν τώρα, και μας γκόσταραν στο τέλος. Καλά, ανέβηκε οι δουλειές χωρίς credits, κάναμε αλλαγές. 0 credits. Εντάξει. Λοιπόν, δεν κάνουμε δωρεάν πράγματα. Αν είσαι καλό σε κάτι, δεν το κάνεις δωρεάν. Αν είσαι κακό σε κάτι, δεν το κάνεις δωρεάν.
Δεν κάνεις πράγματα δωρεάν. Εντάξει. Εκτός ανθρώπους που αγαπάς. Αλλά δεν το κάνεις, πλάκα κάνω. Ό,τι κάνεις, να το κάνεις από την καρδιά σου. Μπράβο. Κάνε αυτό που θέλεις. Ωραία. Μου επέβαλε να φτιάξω μια προσαρμοσμένη playlist για τα cocktail party αντί να χρησιμοποιήσει μια έτοιμη. Απέτησε να παρευρεθώ σε δεύτερη πρόβα γάμου, παρόλο που της είπα ότι είχα διάβασμα για εξετάσεις. Υπέθεσε ότι θα φωτογράφιζα και το bridal shower και την πρόβα χωρίς καν να με ρωτήσει. Και το αποκορύφωμα. Επέμεινε ότι πρέπει να φορέσω μακρύ φόρεμα και τακούνια ενώ φωτογραφίζω το γάμο. Δεν είμαι καν μέλος του γαμήλου πάρτι. Δεν εμφανίζομαι σε φωτογραφίες. Γιατί εγώ θα τις τραβάω. Μακρύ ύφασμα και τακούνια, πλάς τρέξιμο στο χώρο του γάμου, ίσον θα σκοντάφτω όλη μέρα. Τη ζήτησα πριν μήνες να φορέσω κάτι πιο πρακτικό και με απέρριψε εντελώς. Προσθέστε και το οικογενειακό δράμα. Ο πεθερός μου κουτσομπολεύει τα αδέρφια μεταξύ τους. Όταν ο άντρας μου και εγώ αρνηθήκαμε να συμμετέχουμε, μας αποκάλεσε αυτοδικαιωμένους και δημιούργησε ρήξη. Διαβεβαίωσα τη Σαμάνθα ότι θα παραμείνω πολιτισμένη. Παρένθεση, αυτή η λέξη είναι σημαντική πιο κάτω. Ωραία. Το έχουμε. Ωραία, το έχουμε. Πρόσφατα έμαθα ότι παραπονιόταν για μένα, λέγοντας «Δεν ξέρω τι γίνεται με το γάμο, γιατί η Ολίβια δεν απαντά». Με κατηγορούσε ότι δεν περνούσε χρόνο με τους άλλους εξαιτίας μου. Ηρωνευόταν τον άντρα μου και εμένα για την πίστη μας, επειδή άλλα αδέρφια μας είναι πιο κοντά λόγω της κοινής εκκλησίας. Έτσι, μια εβδομάδα πριν το γάμο, επιτέλους, έβαλα όρια. Της είπα να αναθέσει σε μια παράνυμφο να συντονίσει την ημέρα του γάμου, γιατί δεν μπορώ να είμαι και φωτογράφος και συντονίστρια. 2. Πρέπει να φορέσω παντελόνι και άνετα παπούτσια για να κάνω σωστά τη δουλειά μου. Αλλά θα αλλάξω σε φόρεμα μετά τα βασικά γεγονότα. Η αντίδρασή της. Quotes τώρα. Νόμιζα ότι συμφωνούσαμε να είμαστε πολιτισμένες. Έκανα κάτι προσβλητικό. Προσπαθώ να κάνω το γάμο όσο λιγότερο αγχωτικό γίνεται. Πολιτισμένες, αν κάποιος έκανε αυτό το γάμο λιγότερο αγχωτικό, είμαι εγώ. Δεν νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον εγώ. Απλά ξενέρωσε που δεν μπορεί να με εκμεταλλευτεί άλλο. Αγαπάω τη Σαμάνθα, αλλά αρκετά. Έχω εξετάσεις. Η γάτα μόλις έκανε χειρουργείο για πιθανό καρκίνο και ήμουν άρρωστη ένα μήνα πριν το γάμο. Καταλαβαίνω ότι εγώ η ίδια προσφέρθηκα να τα κάνω όλα αυτά και ότι ζητάω αλλαγή στον ντύσιμό μου την τελευταία στιγμή. Αλλά νιώθω εντελώς εκμεταλλευμένη. Εκμεταλλευμένη, καλά τη λέω. Λέξη, καλά τη λέω. Είμαι η κακιά. Όχι! Όχι. Όχι! Όχι. Πριτς. Όχι. Ρε, θέλω να πάω να ρίξω μπουκέτο στη Σαμάνθα. Θέλω να τη βρω και να τη ρίξω μπουκέτο. Καταλαβαίνω ότι είναι ο γάμος σου, καταλαβαίνω ότι η γάμη είναι αγχωτική. Καταλαβαίνω ότι μέχρι να οργανώσω όλα αυτά τα πράγματα σε βαράει μια τρέλα. Γιατί όντως σε βαράει μια τρέλα, αλλά όχι. Το μόνο λάθος που νιώθω ότι έκανε η κοπέλα αυτή είναι ότι της το είπε μία εβδομάδα πριν και της λέει βρες αυτό να το οργανώσει. Το μόνο. Αλλά το θέμα είναι ότι είπε ότι θα κάνει ένα, έκανε 10 και άλλη ήθελε κυριολεκτικά αυτό που λέγαμε στην αρχή, να αντιδράσει όπως το έχει στο μυαλό της. Ναι. Καταλαβαίνω ότι είναι ο γάμος σου, καταλαβαίνω ότι μπορεί να θέλεις να τον έχεις συγκεκριμένα στο μυαλό σου. Αλλά κυριολεκτικά ο άλλος που σου προσφέρει μια υπηρεσία σου λέει θέλω να είμαι έτσι ντυμένος. Του λες ευχαριστώ και τέλος, ναι. Ρε, συγγνώμη, δηλαδή, ρε, αν φώναζες φωτογράφους. Έχεις παρατηρήσει τους φωτογράφους εσύ σε γάμους ότι μπορεί να φοράνε ένα κουστούμάκι οι άνθρωποι. Σίγουρα φοράνε κουστούμι. Ένα πουκάμισο φοράνε. Μόνο το πιο bare minimum. Αυτό το bare minimum. Θα μπορούσε απλά να φορέσει ένα παντελόνι και ένα, ξέρεις, πουκαμισάκι. Ναι. Επειδή ήταν και καλεσμένη ταυτόχρονα, λογικά γι' αυτό. Αλλά όσο δουλεύει, δεν είναι καλεσμένη πλέον. Είναι η δουλειά της. Μετά στην δεξίωση λέει ότι θα αλλάξει. Ναι. Όταν σταματήσει ρε παιδί να βγάζει φωτογραφίες και αυτά. Επίσης, πώς γίνεται να βγάζεις φωτογραφίες και στο bridal shower και στην. Πώς το λένε, και στο τεστ του γάμου και το ένα και το άλλο. Θεωρητικά, αν μιλήσουμε με φωτογράφο, όντως νομίζω τα αναλαμβάνει όλα. Παρ' όλα αυτά. Στο deal. Ναι, πρέπει. Όχι, είναι έξτρα στο deal. Ότι αν θες να έρθει και γι' αυτό είναι συν τόσα. Ναι. Και αυτά τα κάνει όλα δωρεάν. Συν τις playlist του γάμου. Συν το ένα, συν το άλλο, συν το τρίτο. Όλα δωρεάν. Μην κάνετε δουλειές δωρεάν. Τέλος! Λόκο, είμαι εκνευρισμένος πάρα πολύ. Πες μου ότι έχει σχόλια καθόλου. Δεν έχει σχόλια. Όχι. Τίποτα. Ούτε update. Ούτε. Τίποτα. Αυτό ήταν. Τίποτα. Πώς φάνηκε αυτό? Ελπίζω να πήγε στο γάμο της Σαμάνθας με φόρμα. Ελπίζω να μην πήγε. Δηλαδή, τέλος. Δηλαδή, ξέρω σε φάση. Βασικά, να πήγε μόνο και μόνο για τη δεξίωση και για το φαγητό. Όχι, εντάξει, πρέπει να κάνει τη δουλειά, αλλά. Όχι. Βρες άλλον φωτογράφο, δεν με νοιάζει. Και ελπίζω να είναι καλά και η γάτα της. Όντως, περαστικά.
Ήταν και το ερνή ιστορία, να ξέρεις. Τι είναι? Φάση τελευταίες εβδομάδες. Α, μπορεί να έχουμε κάποια στιγμή update δηλαδή. Αν έχουμε, θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο. Θα το έχουμε ξεχάσει βέβαια, αλλά αν έχουμε, θα το δούμε. Πώς σου φάνηκε η τελευταία? Εγώ την τελευταία την κράτησα επίτηδες. Είναι εκνευριστική. Γιατί νόμιζα στην αρχή ότι θα έχει να κάνει με κάτι σεξιστικό τέτοιο. Okay. Σε φάση του τύπου ότι δεν με αφήνει να φορέσω παντελόνι γιατί οι γυναίκες φοράνε φόρεμα κτλ. Και σκάει όλο αυτό το μανίκι. Και είμαι σε φάση. Όχι, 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 όχι. Μην κάνεις δουλειές δωρεάν. Μην το ανέχεσαι. Δεν ξέρω ποια ιστορία με νευρίασε περισσότερο. Για Εγώ κάποιο λόγο αυτό. η πρώτη. Αυτό γιατί το νιώθω στην ψυχή μου. Να ξέρεις. Okay. Η πρώτη και το άλλο που συγγενείς σου λέγανε φάει αυτό, φάει αυτό. Νομίζω Ναι, σε αυτό όμως δηλαδή, τελείωσε με το δεν θέλω, είσαι γεννής. Ενώ τώρα και έχεις τσακωθεί με το άτομο και πρέπει να κάνεις τη δουλειά. Ναι, τα ακούω. Κοίτα, έχουμε και προσωπικές εμπειρίες, σχεδόν ρε παιδί μου με όλα. Γενικά, είτε αν είσαι φίλος, είτε αν είσαι συγγενής με κάποιον, σταμάτα να περιμένεις πράγματα από αυτόν. Έτσι είναι. Που έχεις στο μυαλό σου εσύ. Και ρε, δεν ξέρω. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες πάντως και όλες μπορείτε να μας στείλετε παιδιά και εσείς στο AcroGR, στο Instagram, όπως και στο Discord server μας. Όλα τα links κάτω στο description. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Προσπαθούμε να φτάσουμε τους 100.000 δρομητές, Φίλιππε. Έτσι. Αφήστε τους ανθρώπους να κάνουν αυτό που θέλουν, Όντως, πατήστε εδώ πέρα. Είναι και άλλα παρόμοια πράγματα που ανεβάζουμε. Και άλλα αυτά podcast. εσείς κάντε like, παιδιά. Εδώ πατήστε. Εδώ στη μύτη μου τη Φρέντι. Γεια σας! Γεια σας, τα όλη η λέμε. ενέργεια την πέταξα τώρα. Την άλλη Κυριακή τα λέμε. Πάμε να φάμε κρέας. Κάτσε είναι Κυριακή. τσικροπέμι. Όντως! Γεια σας.